Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Από την εκπομπή αυτή προσπαθούμε να έχουμε μια ωφέλιμη και ουσιαστική προσέγγιση στα γεγονότα σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Πριν πάμε στο σημερινό μας καλεσμένο, ας ρίξουμε μια ματιά στο εισαγωγικό μας βίντεο. Με αφορμή τους φετινούς Ολυμπιακούς Αγώνες στη Γαλλία, η συζήτηση για τα όρια των ατομικών δικαιωμάτων και της woke agenda αυξάνει την πόλωση στις κοινωνίες. Σύμφωνα με το έγκριτο Merriam Webster, ο όρος woke αναφέρεται στην επίγνωση και την ενεργή προσοχή σε σημαντικά κοινωνικά ζητήματα, ιδιαίτερα φιλετικής και κοινωνικής δικαιοσύνης. Ωστόσο, η κουλτούρα της συμπερίληψης κατά ορισμένους ή η κουλτούρα της αποδόμησης κατά άλλους έχει ξεφύγει από τον αρχικό ορισμό της, προκαλώντας αντιδράσεις τόσο στις δυτικές κοινωνίες όσο και στον Ισλαμικό κόσμο. Το δε περιεχόμενο των κλασικών αγώνων, η ευγενής άμυλα, η Ολυμπιακή εκεχηρία παραμένει σε μεγάλο βαθμό εκτός της δημόσιας συζήτησης. Γιατί βρίσκει έφορο έδαφος και ποιον τελικά εξυπηρετεί το κίνημα woke? Ποιος είναι ο υγιής τρόπος να διαχειριστεί αυτό το φαινόμενο η κοινωνία μας? Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον κύριο Μελέτη Μελετόπουλο, διδάκτορα Οικονομικών και Πολιτικών Επιστημών στο Πανεπιστήμιο της Γενέβης, καθηγητή Γεωπολιτικής και Ιστορίας στη Σχολή Πολέμου, λυκειάρχη της Ιωνίου Σχολής και συγγραφέα. Καλησπέρα σας κύριε Μελετόπουλε, ευχαριστούμε που είστε εδώ. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι τιμή μας. Ας ξεκινήσουμε από το θέμα των ημερών, των τελευταίων πολλών ημερών, όχι εκτός από τη Μέση Ανατολή, από τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Όπου αυτή τη φορά, αντί να συζητάμε για την ευγενή άμυλα και την Ολυμπιακή εκεχηρία, μιλάμε για τα όρια των δικαιωμάτων ΛΟΑΤΚΙ, της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Θεωρείτε ότι σε κάποιο βαθμό αυτό το κίνημα, το οποίο υποτίθεται ότι προάγει τα ανθρώπινα δικαιώματα, περιορίζει πλέον τα ίδια δικαιώματα τα οποία υποτίθεται ότι υπερασπίζεται εμπροκειμένου των γυναικών και μέρους της ομάδας ΛΟΑΤΚΙ? Κοιτάξτε, νομίζω ότι αυτή η τελετή έναρξης ουσιαστικά γελιοποίησε τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και την διέσυρε. Δεν υπήρχε κανένας λόγος οι άνθρωποι αυτοί που αποτελούν ισότιμους συμπολίτες μας και συνανθρώπους μας να διασυρθούν με αυτές τις γελίες αναπαραστάσεις διαφόρων κλασικών σκηνών της λογοτεχνίας, της παράδοσης, της ιστορίας και να προκαλέσουν οργή σε ένα μεγάλο μέρος κοινής γνώμης, αποτροπιασμό σε ένα άλλο, να βγει η Ολυμπιακή Επιτροπή να ζητήσει συγγνώμη. Όλα αυτά λοιπόν ήταν στην ουσία μια απόπειρα επιβολής μιας πολιτικο-ιδεολογικής ατζέντας σε ένα θεσμό αρχαίο όπως οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Μα οι Ολυμπιακοί Αγώνες είναι πέρα και πάνω από όλα αυτά. Διασχίζουν τους αιώνες χωρίς να συμφύρονται και να προσδιορίζονται από τις εκάστοτε ιδεολογικές συγκυρίες. Είναι ένας θεσμός διαχρονικός. Για ποιο λόγο έπρεπε ο Μακρόν και η Ολυμπιακή Επιτροπή να δώσουν χρώμα ιδεολογικό στους Ολυμπιακούς Αγώνες? Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι πρέπει επειγόντως οι Ολυμπιακοί Αγώνες να επιστρέψουν στην κοιτίδα τους, δηλαδή στην Ελλάδα, και στην αρχαία Ολυμπία και στην Αθήνα και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας. Έχουμε καταπληκτικές περιοχές και εγκαταστάσεις που μπορούμε να εξυγχρονίσουμε και να αποκτήσουν ένα μόνιμο σταθερό χαρακτήρα, να διεξάγονται στην Ελλάδα, να ισχύει η Ολυμπιακή εκεχηρία και να αποκαθαρθούν οι Ολυμπιακοί Αγώνες από διάφορες μόδες, ρεύματα, στοιχεία της επικαιρότητας, να ξαναγίνουν Ολυμπιακοί Αγώνες τελεία. Τίποτε λιγότερο, τίποτε περισσότερο. Θεωρείτε ότι ισχύει αυτό που προλογίσαμε, δηλαδή ότι τα δικαιώματα των ίδιων των ανθρώπων που υποτίθεται ότι πρέπει να προασπίζονται ουσιαστικά καταλύονται με κάποιο τρόπο, δηλαδή αναδεικνύεται πολύ ο ατομισμός και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά σε σχέση με τα ουσιαστικά στοιχεία των ευπαθών ομάδων? Κοιτάξτε, μία πρόοδος της εποχής μας είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα, η ενσυναίσθηση, η αλληλεγγύη, η κοινωνική συνοχή, ο σεβασμός στους ανθρώπους που έχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά από τους υπόλοιπους. Αυτά είναι μια πρόοδος. Αλλά από αυτό το σημείο μέχρι την πραγματική κοινωνική αποσύνθεση που βιώνουμε, μέχρι το γεγονός δηλαδή ότι προβάλλονται επιθετικά διάφορες κοινωνικές ομάδες εναντίον των άλλων, προσπαθούν να επιβληθούν χαρακτηριστικά μειονοτήτων στο σύνολο της κοινωνίας.
Έχουμε ακούσει και για την δικτατορία της πλειοψηφίας. Εδώ λοιπόν υπενθυμίζω κάτι που είπε Έλλην πολιτικός προκαιρού, ότι ζούμε την τυραννία της πλειοψηφίας. Ακούστε, δεν μπορείτε να αγνοήσετε την πλειοψηφία χάρη της μειοψηφίας, μπορείτε να προστατεύσετε τη μειοψηφία, να της δώσετε πλήρη δικαιώματα, να την καταστήσετε απρόσβλητη, αλλά όχι να ας πούμε καταργηθεί ο μέσος όρος. Όχι να καταργηθεί το αυτονόητο, ο τρόπος του σκέπτεσαι ενός ας πούμε καθημερινού ανθρώπου, ο οποίος ξαφνικά βλέπει γύρω του να καταραίουν όσα θεωρούσε αυτονόητα. Αυτό είναι μια διαδικασία που οδηγεί σε κοινωνική διάλυση. Οδηγείται η κοινωνία σε μια ρήξη μεταξύ των διαφόρων κοινωνικών ομάδων που την απαρτίζουν. Αυτά είναι πολύ επικίνδυνα πράγματα. Ναι, στο σεβασμό των δικαιωμάτων όλων των ανθρώπων και των μειονοτήτων, όχι στη διάλυση της κοινωνίας σε ένα γενικευμένο πόλεμο μεταξύ διαφόρων κοινωνικών ομάδων. Πρέπει να βρεθεί ένας κοινός παρανομαστής για να ζήσουμε όλοι μαζί. Συναφές ζήτημα με αυτό που μόλις προείπαμε είναι και το ζήτημα του μεταναστευτικού, ειδικά στις ευρωπαϊκές κοινωνίες. Από όπου βλέπουμε ότι το φαινόμενο, λόγω μιας μερικής αδυναμίας συμπερίληψης των ανθρώπων αυτών και ενσωμάτωσης, βλέπουμε και φαινόμενα γκετοποίησης, βλέπουμε κατέρωθεν φαινόμενα βίας. Όλο αυτό θεωρείτε ότι έχει σχέση με αυτή τη σύγκρουση των πολιτισμών που έλεγε ο Χάντιγκτον, ή είναι σε αποδρομή οι δυτικές κοινωνίες, πάνε στη δύση τους και έρχεται να καλύψει το κενό που δεν επιτρέπει η φύση, που λέμε ότι δεν επιτρέπει το κενό, να καλύψει αυτό το κενό ένα νέο στοιχείο, κάποια νέα στοιχεία εισερχόμενα? Ή δεν είναι τίποτα από αυτά? Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε ότι το μοντέλο της πολυπολιτισμικής κοινωνίας που προέβαλαν πάρα πολλοί διάφοροι κύκλοι διανοωμένων έχει αποτύχει ικτρά. Δεν λειτουργεί τελικά μία κοινωνία με διαφορετικού πολιτισμού και διαφορετικής προέλευσης εθνοτικές ομάδες. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν ότι η μαζική εισρωή αφρικανικών και ασιατικών πληθυσμών στην Ευρώπη οδήγησε όχι σε μία αρμονική συνύπαρξη, αλλά σε μία παράλληλη συνύπαρξη γκετοποιημένων κοινωνιών. Σε μία ακόμη περισσότερο επιθετικότητα των νέων εισερχομένων προς τους αυτόχθονες. Σε μία αντίδραση των αυτοχθόνων, η οποία εκφράζεται είτε με την υποστήριξη ακροδεξιών κινημάτων, είτε με φαινόμενα όπως στην Αγγλία, αυτά που έγιναν στην Αγγλία, τα οποία δείχνουν ότι ο κόσμος έχει φτάσει σε κάποιο όριο. Δηλαδή, δεν είναι 800.000 Άγγλοι ακροδεξιοί. Στην Αγγλία, άλλωστε, δεν υπάρχει ακροδεξιά παράδοση. Δεν έχουμε στην Αγγλία, δεν είχαμε ποτέ ένα ζεστικό κόμμα στην Αγγλία. Δεν είχαμε ποτέ κινήματα τέτοιου τύπου. Και όμως κατέβηκαν 1 εκατομμύριο άνθρωποι στους δρόμους. Γιατί θεώρησαν ότι έφτασε, ας πούμε, αυτή η πληθυσμιακή εξέλιξη έφτασε σε ένα σημείο πέρα από το οποίο δεν υπάρχει επιστροφή. Και τι εννοώ με αυτό? Ότι βεβαίως οι μετανάστες έχουν τη σφραγίδα του δικού τους πολιτισμού, αλλά ο πολιτισμός αυτός δεν είναι ευρωπαϊκός. Δεν είναι ένας πολιτισμός που έχει τα χαρακτηριστικά του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Δεν έχει περάσει από τη φάση της αναγέννησης, του διαφωτισμού, της νεωτερικότητας, της δημοκρατίας, των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, της ισότητας των φύλων, του σεβασμού της διαφορετικότητας. Αυτά δεν υπάρχουν στους μεταναστευτικούς πολιτισμούς. Έχουν το δικό τους πολιτισμό σεβαστός, αλλά είναι καταλυτικός για τον υπάρχοντα ευρωπαϊκό πολιτισμό. Αν λοιπόν δεν προστατεύσουμε αυτόν τον πολιτισμό που νομίζω όλοι μας τον εκτιμούμε και τον υποστηρίζουμε και τον θεωρούμε εξελιγμένο, έναντι μιας μετάλλαξης που θα ξαναγυρίσει πίσω την Ευρώπη σε άλλες εποχές της ιστορίας της, στο Μεσαίωνα ή και πιο πριν, τότε πρέπει να λάβουμε κάποια μέτρα. Και τα μέτρα είναι η δημοκρατική, ανθρωπιστική, ειρηνική διακοπή της μαζικής μετανάστευσης. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος ομαλός. Αρθογραφώ εδώ και χρόνια με το εξής αντικείμενο, ότι πρέπει να αναλάβουν τη διαχείριση του μεταναστευτικού, αλλά να την αναλάβουν, όχι να κρύβουν το κεφάλι του σε άμμο ως τρουθοκάμπηλοι, τα κόμματα του δημοκρατικού τόξου στην Ευρώπη. Διότι αν δεν το κάνουν με δημοκρατικό τρόπο, με τρόπο που θα σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα, τα κόμματα του δημοκρατικού τόξου, τότε ο κόσμος θα στραφεί στην ακροδεξιά
και θα το κάνει η αγροκρατία με έναν τρόπο βίαιο, ο οποίος θα προκαλέσει περισσότερα προβλήματα από αυτά που θα λύσει. Πάντως, οπωσδήποτε, έχουμε φτάσει σε ένα οριακό σημείο και πρέπει να υπάρξει μια λύση. Έχετε ήδη προλογίσει κάποια από τα ερωτήματα, αλλά θα ολοκληρώσω την ενότητα του μεταναστευτικού ρωτώντας σας το εξής. Η Ευρώπη ως πολιτισμός, από την κατάσταση που βρίσκεται σήμερα, που μια μερική αποσύνθεση κάποιων βασικών αξιών της, θεωρείτε ότι έχει μέλλον και εν προκειμένου η δική μας η χώρα, ως πολιτισμός προγενέστερος πολλών εκ των δυτικών χωρών, όλων των δυτικών χωρών και εθνών, έχει κάποιο ρόλο να παίξει σε αυτό και με ποιες προϋποθέσεις? Να πάρουμε το πρώτο θέμα πρώτα. Λοιπόν, η Ευρώπη βρίσκεται πραγματικά σε μια μεγάλη κρίση, η οποία εκδηλώνεται σε πολλά πεδία. Καταρχήν, οι ευρωπαϊκές χώρες έχουν πάψει να είναι αυτό που ήταν στο παρελθόν, δηλαδή παγκόσμιες δυνάμεις. Έχουν κάποια ακόμα παγκόσμια εμβέλεια, δηλαδή δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η Αγγλία, η Μεγάλη Βρετανία δηλαδή, είναι μια χώρα που ηγείται της κοινοπολιτείας, έχει στενές σχέσεις με την Αυστραλία, τον Καναδά, τη Νέα Ζηλανδία κτλ. Η γλώσσα της είναι διεθνής, τα πανεπιστήμια της είναι λαμπρά. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η Γαλλία ασκεί μια παγκόσμια πολιτική επιρροή, αλλά δεν είναι πια τα κράτη εκείνα τα οποία προσδιορίζαν την εξέλιξη του πλανήτη, όπως γινόταν μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι δευτερεύουσες δυνάμεις. Πρωτεύουσες δυνάμεις είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ρωσία, η Κίνα κτλ. Η Ινδία κτλ. Λοιπόν, τώρα η Ευρώπη άρα έχει χάσει την πρωτοκαθεδρία της σε επίπεδο γεωπολιτικό. Δεύτερον, περνάει μια πολύ σοβαρή οικονομική κρίση. Σε αυτό έπαιξε σημαντικό ρόλο η μαζική μεταφορά των ευρωπαϊκών βιομηχανιών στην Κίνα και σε άλλες χώρες του λεγόμενου τρίτου κόσμου. Λοιπόν, έχει μια επίσης βαθιά δημογραφική κρίση. Έχει σταματήσει ο αυτόχθονο ευρωπαϊκός πληθυσμός να αυξάνεται με τους ρυθμούς που αυξάνονταν στο παρελθόν. Και επίσης περνάει και μια βαθιά κρίση ταυτότητας. Λοιπόν, αυτά λοιπόν τα κενά πράγματι δημιουργούν, αυτές οι ελλείψεις που ανέφερα, δημιουργούν μια, αν θέλετε, έλλειψη αυτοπεποίθησης εν σχέση με την ταυτότητα του ευρωπαϊκού κόσμου. Δηλαδή, ο ευρωπαϊκός κόσμος δεν αισθάνεται πια αυτοπεποίθηση για τον εαυτό του. Αυτό δημιουργεί λοιπόν μεγαλύτερη ευκολία στην αποδοχή άλλων προτύπων που έρχονται μαζί με άλλους πληθυσμούς στην Ευρώπη και δημιουργεί λοιπόν μια κοινωνία η οποία έχει πολλές πληθυσμιακές ομάδες διαφορετικές μεταξύ τους, με άλλα πολιτιστικά χαρακτηριστικά που είναι αδύνατο να συνυπάρξουν. Λοιπόν, αυτό έχει δημιουργήσει στην Ευρώπη αυτή μια χαοτική κατάσταση, διότι δεν έγινε εγκαίρως αντικείμενο σωστής διαχείρισης. Τώρα λοιπόν είμαστε σε μια φάση οριακή, είμαστε στο παραένα, για να μην πω στο και ένα, που ή θα υπάρξει μια διαχείριση αυτού του πράγματος ομαλή, δημοκρατική, σωστή, ή η Ευρώπη θα βυθιστεί στο χάος. Πώς γίνεται, πώς θα γίνει αυτό, δηλαδή η Ελλάδα τι μπορεί να κάνει γι' αυτό? Κοιτάξτε τώρα, η Ελλάδα έχει μια πολύ ισχυρή ταυτότητα. Πολύ πιο ισχυρή και πολύ πιο παλιά από ότι η Γαλλία, η Αγγλία, η Ισπανία, η Γερμανία κτλ. Αυτές είναι χώρες που δημιουργήθηκαν ως οντότητες, ας πούμε, τους τελευταίους 10-15 αιώνες. Εμείς υπάρχουμε εδώ από την εποχή του Ομήρου, μιλάμε την ίδια γλώσσα. Έχουμε λοιπόν μια ισχυρή ταυτότητα εθνική, έχουμε μια ισχυρή γλωσσική ταυτότητα, έχουμε μια ισχυρή θρησκευτική ταυτότητα. Να προσθέσω σε αυτά που έλεγα για την Ευρώπη πριν, ότι η Ευρώπη έχει χάσει το χριστιανικό της χαρακτήρα, που της έδινε συνοχή και ταυτότητα. Η Ελλάδα δεν το έχει χάσει. Η Ελλάδα έχει ισχυρή ιστορία, έχει ισχυρή γλώσσα, έχει ισχυρή θρησκεία και αυτά όλα, ισχυρές παραδόσεις, αυτά όλα λοιπόν δημιουργούν εδώ κάτι το δυνατό, ένα πυλώνα αυτού που λέμε δυτικός πολιτισμός. Έτσι είναι ένας ισχυρός πυλώνας. Πιστεύετε ότι εμείς ως Έλληνες έχουμε συνείδηση αυτού του Κοιτάξτε, έχει καταβάλει η ηθήνουσα τάξη μας κάθε προσπάθεια για να μην έχουμε αυτή τη συνείδηση. Μέσω της απαιδείας, μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης, όχι όλων φυσικά, αλλά πολλών, μέσω της μουσικής, η οποία έχει γίνει άμμωση πλέον τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή, θέλω να πω, μέσω της
παραφιλολογίας που εμφανίζεται ως λογοτεχνία, ενώ δεν είναι. Διάφοροι μηχανισμοί λοιπόν έχουν τοποθετήσει στον εγκέφαλο των Ελλήνων σκουπίδια. Ενώ έχουμε θησαυρούς εδώ. Έτσι. Αλλά αντί να ασχολούμεθα με θησαυρούς, ασχολούμεθα με σκουπίδια. Αυτά έχουν οδηγήσει τον Έλληνα σε μια κατάσταση απώλειας μνήμης, απώλειας κρίσης, απώλειας συνείδησης. Λοιπόν, αυτό είναι προϊόν της πολιτικής, όχι της κοινωνίας. Η κοινωνία επιμένει όμως. Δηλαδή απέναντι σε όλα αυτά βλέπετε ότι υπάρχει μια κοινωνία η οποία αποφάσισε να γιορτάσει μόνη της το 1821. Το οποίο αρνήθηκε πεισματικά να το γιορτάσει η πολιτεία και η επιτροπή της κυρίας Αγγελοπούλου. Βγήκαν λοιπόν δήμοι και περιφέρειες, εκκλησίες, σχολεία, σύλλογοι κτλ. Και οργάνωσαν έναν επετειακό εορτασμό της Επανάστασης, των 200 ετών της Επανάστασης, που δεν έχει σταματήσει ακόμα. Ξεκίνησε από το 21 και είμαστε 24 και συνεχίζεται σε όλη την Ελλάδα οι επετειακές εκδηλώσεις. Δημιουργήθηκαν σύλλογοι αναβιωτών που ασχολούνται με τις στολές του 1800. Υπάρχει και ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ γι' αυτό που συμμετέχω κι εγώ. Υπάρχουν σύλλογοι αναβιωτών, υπάρχουν χορευτικοί σύλλογοι. Έχει αναβιώσει ο θεσμός του πανηγυριού στην Ελλάδα. Με εντυπωσιακή συμμετοχή της νεολαίας και μάλιστα της αστικής νεολαίας της Αθήνας. Έτσι, τα πανηγύρια σε όλη την Ελλάδα. Δηλαδή υπάρχει λοιπόν μια έκρηξη ελληνικότητας που είναι το αντίβαρο στον αφελληνισμό τον οποίο συστηματικά καλλιεργεί η εθνούσα τάξη. Με αφορμή και την αποκατάσταση της δημοκρατίας που γιορτάζουμε φέτος και την αναφορά σας στη διαφορά των δυτικών κοινωνιών που έχουν ένα δημοκρατικό κεκτημένο, ας το πούμε έτσι, και των χωρών του Παγκόσμιου Νότου, για τις οποίες υπερηφανευόμαστε προς αυτές για το ζήτημα αυτό, ότι εμείς έχουμε δημοκρατία. Πιστεύετε ότι έχουμε δημοκρατία με τον ορθό ορισμό της λέξης? Τώρα, η δική μου προσωπική πεποίθηση είναι ότι αυτό που λέμε δημοκρατία υπήρξε βασικά στην αρχαία Ελλάδα. Δηλαδή η άμεση δημοκρατία. Αυτή είναι η δημοκρατία. Εκεί ο πολίτης δεν είναι κάποιος ο οποίος εκχωρεί κάθε 4 χρόνια την ψήφο του και τη γνώμη του και την απόφασή του σε ένα πολιτικό εργολάβο, ο οποίος εκλέγεται με ένα πρόγραμμα Χ, το οποίο δεν υλοποιεί κατά κανόνα. Μάλιστα, μερικές φορές υλοποιεί το αντίθετο. Και ο οποίος επί 4 χρόνια δεν δίνει λογαριασμό σε κανέναν και λίγο πριν τις εκλογές προσπαθεί να δημιουργήσει μια μαγική εικόνα για να ξαναποσπάσει την ψήφο του ψηφοφόρου. Η δημοκρατία είναι η άμεση δημοκρατία. Τι σημαίνει η άμεση δημοκρατία? Ο πολίτης καλείται συστηματικά και διαρκώς να αποφασίζει για τα μεγάλα ζητήματα της ζωής του. Εδώ στην Ελλάδα ελήφθησαν αποφάσεις, ας πούμε, καταλυτικές και καθοριστικές για το μέλλον μας, χωρίς ο ελληνικός λαός να εκφέρει καμία απολύτως άποψη. Δεν ρωτήθηκε ο ελληνικός λαός. Τι να πούμε τώρα, από την ένταξή μας στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα το 1979 μέχρι την κατάργηση των βάσεων, την δίθεν κατάργηση των βάσεων που δεν καταργήθηκαν, μέχρι το μνημόνιο. Λοιπόν, εδώ ένας λαός ο οποίος υφίσταται αποφάσεις που λαμβάνει ένα κλειστό κατεστημένο χωρίς να ερωτάται καν. Λοιπόν, αυτό για μένα δεν είναι ακριβώς δημοκρατία. Είναι ένα είδος αντιπροσωπευτικής, έμεσης, κοινοβουλευτικής διαδικασίας, η οποία έχει τα τυπικά χαρακτηριστικά της δημοκρατίας, αλλά δεν είναι δημοκρατία με την έννοια του κράτους του Δήμου. Δηλαδή ο Δήμος έχει την εξουσία στα χέρια του, δεν την έχει ο Δήμος. Την έχει ένα πολιτικό κατεστημένο. Αλλά στην Ελλάδα υπάρχει ακόμα κάτι χειρότερο. Αυτό που σας λέω ισχύει και για πολλές ευρωπαϊκές χώρες, ότι και στην Αμερική εκλέγουν έναν πρόεδρο και ο πρόεδρος για 4 χρόνια είναι ο απόλυτος κυρίαρχος. Στην Ελλάδα υπάρχει και κάτι άλλο. Αυτό το πολιτικό κατεστημένο λοιπόν, το οποίο αναλαμβάνει εργολαβικά κάθε 4 χρόνια τη διακυβέρνηση, έχει εξελιχθεί σε μία κληρονομική, ολιγαρχική, πελατειακή φαυλοκρατία. Δηλαδή, τι εννοώ φαυλοκρατία? Σημαίνει ένα σύστημα που βασίζεται στο πελατειακό σύστημα, δηλαδή στην αντιπαροχή ψήφων έναντι ας πούμε διαφόρων ωφελημάτων. Δηλαδή είναι ένα σύστημα το οποίο προσφέρει διάφορα ωφελήματα στους ψηφοφόρους και οι ψηφοφόροι δίνουν την ψήφο τους. Αυτό λέγεται φαυλοκρατία. Έτσι, δηλαδή το πελατειακό σύστημα θεμελιώνει αυτό που λέμε κοινοβουλευτισμό στην Ελλάδα. Λοιπόν, είναι ένα σύστημα οικογενειοκρατικό. Πείτε μου παρακαλώ πάρα πολύ ένα κράτος στην Ευρώπη, για να μην επεκταθώ και πέραν της Ευρώπης, αλλά ας μείνουμε στην Ευρώπη, που να έχουμε τα τελευταία 50 χρόνια που είναι η περίοδος της δημοκρατίας στην Ελλάδα, της μεταπολιτεύσεως, έτσι, που έχουμε 3 πρωθυπουργούς
που είναι απόγονοι, συγγενείς ενός προηγούμενου βαθμού. Δηλαδή, μέσα στα χρόνια αυτά έχουμε 2 Καραμαλίδες. Και στο κάτω-κάτω οι Καραμαλίδες είχαν και κάποια, ας πούμε, κάποιο επίπεδο. Έχουμε 2 Παπανδρέου, έχουμε 2 Μητσοτάκηδες πρωθυπουργούς και άπειρους υπουργούς. Έχουμε 3 Παπανδρέου, σωστά. Υπήρχε και ένας πριν τη δικτατορία. Ωραία, δεν τον έβαλα γιατί μίλησε τα τελευταία 50 χρόνια. Και για τον Γιώργο Παπανδρέου τον εκτιμώ πάρα πολύ. Αλλά ας πούμε στη μεταπολίτευση έχουμε 2 ζεύγοι πατεράδων και γιών. Και θείου και ανεψιού. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Θέλω να πω δηλαδή, αυτό δεν υπάρχει σε καμία ευρωπαϊκή χώρα. Και αναπαράγεται και σε επίπεδο υπουργών και βουλευτών σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα. Επίσης, αν θέλετε, αυτό το σύστημα στο οποίο οι βουλευτές δεν έχουν άποψη, που όσο περνάει ο καιρός όσο χειροτερεύει, έτσι, κάποτε είχαν. Αλλά αυτό που λέμε κομματική πειθαρχία έχει καταλήξει σήμερα στον πλήρη ευνουχισμό της έννοιας του βουλευτή. Δηλαδή, φτάσαμε στο σημείο για το νομοσχέδιο του γάμου ομοφύλων να δώσει ο Πρωθυπουργός άδεια στους βουλευτές που διαφωνούσαν απλά να απόσχουν από ψηφοφορία αντί να πάνε και να τον καταψηφίσουν που θα είχαν τη δεδομένη και θα πέφτε. Και έτσι έγινε. 50 βουλευτές απήχαν για να μην καταψηφίσουν. Αυτά τώρα δεν λέγονται δημοκρατία. Αυτό είναι ένα είδος, ας πούμε, παροδίας της δημοκρατίας. Έχω ζήσει πολλά χρόνια στην Ελβετία. Να προσθέσω από την εκπομπή σας ότι έχω σπουδάσει και έχω πάρει διδακτορικό στη Γενέβη, αλλά ζω στην Ελλάδα και εργάζομαι. Γιατί πολλοί νομίζουν ότι βλέποντας το διδάκτορο Πανεπιστημίου Γενέβης ότι ζω στη Γενέβη. Δεν ζω στη Γενέβη, ζω στην Ελλάδα. 40 χρόνια δουλεύω εδώ. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να πω στην Ελβετία που έζησα λοιπόν και σπούδασα. Εκεί είναι μια πραγματική δημοκρατία. Διότι για όλα τα σημαντικά θέματα καλούνται οι πολίτες να αποφασίσουν με δημοψήφισμα. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα σε έναν συγκεκριμένο συνταγματικά προσδιορισμένο αριθμό πολιτών να ζητήσουν από την κυβέρνηση δημοψήφισμα για κάποιο θέμα και η κυβέρνηση είναι υποχρεωμένη να το δεχθεί. Πιστεύετε αυτό εδώ μπορούμε με κάποιο τρόπο να το εφαρμόσουμε? Ένας νόμος είναι. Να έχουν δικαίωμα λοιπόν 40.000 Έλληνες με υπογραφές και ονοματεπώνυμα και διευθύνσεις να πάνε στο Υπουργείο Εσωτερικών. Η κυβέρνηση δεν έχει ούτε η Βουλή αποφασίζει. Δια νόμου ότι αν 40.000 Έλληνες ζητήσουν να γίνει δημοψήφισμα, να πρέπει η κυβέρνηση υποχρεωτικά να διεξαγάγει δημοψήφισμα και το δημοψήφισμα να έχει υποχρεωτικό χαρακτήρα. Ο μηχανισμός γι' αυτό δηλαδή είναι απλώς η προσφυγή στο Υπουργείο Εσωτερικών με υπογραφή? Στην Ελβετία λοιπόν προβλέπει το Σύνταγμα, αλλά μπορεί και εδώ να το προβλέψει το Σύνταγμα, δεν είναι κάτι που. Προβλέπει το Σύνταγμα ότι ένας αριθμός Ελβετών πολιτών που τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει προς το δημοκρατικότερο, εάν ζητήσουν επισήμως από το κράτος, εάν μαζευτεί ένας αριθμός συγκεκριμένος και ζητήσει από το κράτος να διεξαγάγει δημοψήφισμα, ας πούμε, να αλλάξει ο τρόπος οδήγησης, να οδηγούμε από τα αριστερά, η κυβέρνηση, το Υπουργείο Εξωτερικών, όχι η κυβέρνηση, οι υπηρεσίες του Υπουργείου Εξωτερικών είναι υποχρεωμένες να διεξαγάγουν εντός 2 μηνών το δημοψήφισμα αυτό και το αποτέλεσμα είναι υποχρεωτικό για την κυβέρνηση. Δηλαδή, αν αποφασίσουν οι Ελβετοί, αλλά να σας πω κάτι, αυτό δείχνει και μια βαθιά περιφρόνηση για το λαό. Ότι δηλαδή ο λαός δεν ξέρει, εμείς ξέρουμε. Οι Ελβετοί θεωρούν ότι ο λαός ξέρει. Ο λαός είναι όριμος και θα αποφασίσει σωστά. Το ελληνικό πολιτικό σύστημα θεωρεί ότι ο λαός δεν ξέρει. Και εμείς ξέρουμε, είμαστε πεφωτισμένοι. Έχει σχέση αυτό με κάποιο τρόπο με την αρχή αυτού του κράτους και προχωράω λίγο τη συζήτηση σε άλλο θέμα, με το ζήτημα που έχετε πολύ μελετήσει και έχετε γράψει και μιλήσει γι' αυτό δημοσίως, το θέμα του Ναβαρίνου, το σύνδρομο του Ναβαρίνου. Αρχικά θα μπορούσατε μέσα σε πολύ λίγο χρόνο να μας πείτε συνοπτικά για όσους δεν έχουν ακούσει όλες αυτές τις ομιλίες σας, τι είναι το σύνδρομο του Ναβαρίνου και πώς σχετίζεται με το σήμερα? Ακούστε, μου είναι αδύνατο να το αναπτύξω επαρκώς. Στο YouTube υπάρχουν άπειρες ομιλίες μου για τον Ναβαρίνο. Έχω γράψει και σχετικά άρθρα. Αυτό που θα πω εδώ σήμερα είναι ότι το 1921, αμέσως μετά την έκρηξη της Επανάστασης, οι Έλληνες έφτιαξαν το δημοκρατικότερο σύνταγμα της εποχής τους. Όταν σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες ήταν νόμιμη η δουλεία και η δουλοπαρικία, οι Έλληνες προέβλεψαν ρητή απαγόρευση της δουλείας και των τίτλων ευγενίας. Το σύνταγμα της Επιδαύρου. Τέλος 21, αρχές 22. Λοιπόν, και τα άλλα 2 συντάγματα, δηλαδή της Τριζίνας και του Άστρος και της Τριζίνας, επίσης είναι εξαιρετικά δημοκρατικά συντάγματα και όλα αυτά τελειώνουν όταν στην Ελλάδα έρχεται ο Όθων με καθεστώς απολύτου μοναρχίας.
Εκεί πάνε περίπατο και η εξελιγμένη αυτοδιοίκηση που προέβλεπαν τα συντάγματα της Επαναστάσεως και οι διάφοροι θεσμοί άμεσης δημοκρατίας, όλα αυτά πάνε περίπατο. Το Ναβαρίνο είναι μια μεγάλη ναυμαχία, η οποία δεν έγινε για να ελευθερωθεί η Ελλάδα, πρωτίστως έγινε για να ανοίξει ο δρόμος προς τον Ινδικό ωκεανό μέσω Σουέζ, ώστε να μπορέσει η Γαλλία και η Αγγλία, βασικά η Αγγλία και η Γαλλία, να επικοινωνήσουν με τις αποικίες τους με ένα πολύ πιο σύντομο δρόμο, περίπου το 1/3 από τον περίπλου της Αφρικής. Αυτή ήταν η πρώτη αιτία του Ναβαρίνου. Δεύτερον, το Ναβαρίνο δεν έφερε την ελληνική ανεξαρτησία. Ακολούθησαν από τον Οκτώβριο του 27 μέχρι που έγινε το Ναβαρίνο, μέχρι το Φεβρουάριο του 30, που έχουμε τη συνθήκη της ανεξαρτησίας, 2,5 χρόνια. Σε αυτά τα 2,5 χρόνια είχαμε ένα μεγάλο Ρώσο-τουρκικό πόλεμο, που κράτησε 1,5 χρόνο, έχουμε έναν Γάλλο-τουρκικό πόλεμο και έχουμε και τη συνέχεια της Επανάστασης μέχρι το τέλος του 29. Πολεμούσαν οι Έλληνες για να ελευθερωθούν. Η θεωρία ότι το Ναβαρίνο ελευθέρωσε την Ελλάδα είναι ένας αστικός μύθος που οργανώθηκε ώστε οι Έλληνες να δεχθούν ότι ήδη υπήρξαν ανίκανοι να ελευθερωθούν, που φυσικά και ελευθερωθήκαμε μόνο με τις δικές μας δυνάμεις, και δεύτερον για να δεχθούν ότι μας ελευθέρωσαν οι μεγάλες δυνάμεις, επομένως οφείλουμε να τις υπακούμε. Και έτσι στείνεται ο θεσμός των προστατηδών δυνάμεων, οι 3 προστάτηδες δυνάμεις, Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, και ο θεσμός αυτός φέρνει στην Ελλάδα το Γαλλικό, Αγγλικό, Ρωσικό κόμμα, τις 2 ξένες δυναστείες, ακόμα και τα μνημόνια της περασμένης δεκαετίας. Διότι οι Έλληνες έμαθαν ότι είναι προτεκτοράτο, ότι δεν μπορούν να αυτοκυβερνηθούν και ότι είναι υποχρεωμένοι να δέχονται τις επιταγές της κάθε τρόικας. Και σας διαβεβαιώ ότι είχαμε πάρα πολλές τρόικες στην Ελλάδα από το 19ο αιώνα. Αυτή η τελευταία δεν ήταν η πρώτη τρόικα, ήταν η 15η. Και τώρα, 2 αιώνες μετά από αυτό και 2 αιώνες που ο λαός, όπως είπατε, αποφάσισε μόνος του να τους γιορτάσει. Πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει αυτή η βαθιά πεποίθηση, ας πούμε, υποτέλειας που καλλιεργήθηκε από τότε μέχρι και σήμερα, όπως υποστηρίζετε? Κοιτάξτε, τίποτα δεν έρχεται μόνο του. Το πρώτο βήμα είναι οι Έλληνες να καταλάβουν ότι με τις δυνάμεις τους, με τις θυσίες τους, με τη γενναιότητά τους, την ανδρεία τους, την ευφυΐα τους, έφτιαξαν ένα κράτος ελεύθερο και όχι επειδή τους ελευθέρωσαν οι ξένοι, που δεν είχαν καμία διάθεση να μας ελευθερώσουν, σας διαβεβαιώ, στην αρχή της Επανάστασης, καμία. Όλοι είδαν πολύ αρνητικά την Ελληνική Επανάσταση. Δεύτερον, να καταλάβουν οι Έλληνες ότι η ξενοκρατία στην Ελλάδα παρήχθη εκ των υστέρων, κυρίως από τον Μαυροκορδάτο και τους φίλους του, με βάση το μύθο της ναυμαχίας του Ναβαρίνου που δήθεν μας ελευθέρωσε. Τρίτον, να αποτινάξουν από μέσα τους πρώτα και μετά από την πολιτική ζωή τους εγκαθέτους ξένων δυνάμεων και να αναδείξουν ανθρώπους που είναι πρωτίστως Έλληνες και που θεωρούν ότι η Ελλάδα βεβαίως και ανήκει στη Δύση, αλλά ανήκει στη Δύση ως το ιδρυτικό της μέλος και όχι ως ένας παρακεντές, ένα παράσιτο, ένα προτεκτοράτο. Ότι εμείς, από εμάς ξεκίνησε αυτό που λέμε Δύση, δηλαδή ο ευρωπαϊκός πολιτισμός, ο δυτικός πολιτισμός. Να ξεκινήσουμε από αυτά. Και επειδή εγώ είμαι βαθιά δημοκράτης, επαναλαμβάνω για νιωστή φορά ότι οι Έλληνες με την ψήφο τους μπορούν να αλλάξουν τα πάντα. Η θεωρία ότι όλα είναι στημένα και όλα ελέγχονται έχει κάποιο όριο. Την ημέρα των εκλογών μπορούν οι Έλληνες να αλλάξουν τα πάντα. Έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα. Και ξανάγινε και πρόσφατα σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές χώρες, όπου είδαμε μία άνοδο τώρα του πατριωτικού χώρου, να το πω, συντηρητικών τάσεων, να το πω, εθνοκεντρικών τάσεων. Εσείς νομίζω ξέρετε καλύτερα τον ορισμό. Κοιτάξτε. Αυτό σε τι το αποδίδεται? Σε ορισμένες περιπτώσεις πρόκειται πράγματι για ακροδεξιά κινήματα στην Ευρώπη, σε άλλες περιπτώσεις δεν είναι ακροδεξιά κινήματα. Δηλαδή, ο Ορμπάν δεν είναι ακροδεξιό κίνημα. Είναι ένα εθνικό κίνημα που βάζει το συμφέρον της Ουγγαρίας πάνω από το συμφέρον, ας πούμε, της Ευρωπαϊκής Ένωσης όταν τα δύο συγκρούονται, αλλά δεν είναι ακροδεξιά. Επιστημονικά δηλαδή δεν αντιστοιχεί το κίνημα αυτό στα χαρακτηριστικά που προβλέπει η πολιτική επιστήμη για τη λέξη ακροδεξιά. Έτσι, θα έλεγα η Μελώνη στην Ιταλία, η οποία προήλθε στα νιάτα της από κάποια ακροδεξιά στοιχεία, δεν έχει κανένα ακροδεξιό στοιχείο στην πολιτική της και στο πρόγραμμά της. Λοιπόν, τώρα η Λεπέν
Εντάξει, εκεί είναι προφανές ότι προέρχεται από ένα σκληρό ακροδεξιό κίνημα του πατέρα της. Αυτή τη στιγμή Η ίδια όμως έχει πλήρως αποβάλει όλα τα ακροδεξιά στοιχεία που είχε. Δεν αμφισβητεί τη δημοκρατία. Δεν θέλει να ασκήσει βία, ας πούμε, εναντίον του πολιτικού της αντιπάλων. Δεν έχει ένα όρεμα ολοκληρωτικής κοινωνίας. Αυτά είναι τα στοιχεία της ακροδεξιάς. Είναι ένα κίνημα το οποίο θέλει να επιβάλλει την τάξη και να σταματήσει πρώτη μαζική μετανάστευση. Στην Γερμανία έχει δημιουργηθεί το AfD, ένα μεγάλο κόμμα, το οποίο είναι πολύ πιθανό να έρθει και πρώτο κόμμα στις επόμενες εκλογές, το οποίο έχει βασικά αντιμεταναστευτικό χαρακτήρα. Κοιτάξτε, δεν σημαίνει ότι ένα κόμμα που έχει αντιμεταναστευτικό χαρακτήρα αυτομάτως δικαιούται το χαρακτηρισμό ακροδεξιό. Άρα τι σημαίνει ακροδεξιά, γιατί την ακούμε από τις ευρωεκλογές μέχρι σήμερα πάρα πολύ. Είναι ένας πολιτικός χώρος που ασπάζεται, που οραματίζεται την κατάλυση της δημοκρατίας, θαυμάζει την βία, θέλει να ασκήσει βία, να εισαγάγει τη βία στην πολιτική, δεν ανέχεται τη διαφορετική άποψη, δεν πιστεύει στη δημοκρατία, πιστεύει στην ολοκληρωτική κοινωνία που ελέγχονται τα πάντα. Έτσι, ας πούμε, στην Ελλάδα είχαμε κατά καιρούς τέτοια κινήματα, αλλά δεν μπορείς όμως να θεωρήσεις ότι το κόμμα του Βελόπουλου, η Νίκη, η Λατινοπούλου, η Εφιετζόγλου, που τους ονόμασε ο Πρωθυπουργός ακροδεξιά πολυκατοικία, ότι είναι ακροδεξιά πράγματι στα σοβαρά. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Είναι κλασικά, αν θέλετε, κεντροδεξιά πατριωτικά μορφώματα, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με τα ακροδεξιά. Καμία απολύτως. Συνεπώς, σε τι το αποδίδεται το γεγονός ότι ο ευρύτερος συντηρητικός χώρος, έτσι είναι όρος, ονομάζεται πλέον ακροδεξιά? Σε εσκεμμένη και μπελική συκοφαντική προπαγάνδα. Μάλιστα. Ωραία, εφόσον μίλησε και για πατριωτικό χώρο, θα μπορούσατε να μας δώσετε το δικό σας ορισμό για το τι είναι ο πατριωτισμός? Γιατί έχουμε τον λεγόμενο πατριωτικό χώρο, ο οποίος κατά κύριο λόγο κάνει κριτική, αλλά ο πατριώτης είναι αυτός που κάνει κριτική ή πρέπει να δίνει και λύσεις που είναι εφαρμόσιμες? Είναι δηλαδή ιδεολογία, είναι συναίσθημα, είναι πράξεις? Τι είναι ο πατριωτισμός? Κοιτάξτε, καταρχήν αυτό που λέμε πατριωτισμός ξεκινάει από ένα αγνό συναίσθημα αγάπης για την πατρίδα σου. Ο Γκάντι είχε πει ότι αν δεν αγαπάς την πατρίδα σου, δεν θα αγαπήσεις και καμία άλλη χώρα στον κόσμο. Ο Ντιζραέλη είπε ότι οι διεθνιστές και οι κοσμοπολίτες έχουν βρει μια εύκολη λύση για να μην έχουν υποχρεώσεις έναντι της πατρίδας τους. Ότι παραπέμπουν, ας πούμε, το συναίσθημα το ευρύτερο που πρέπει ένας άνθρωπος να έχει πέραν του ατομικισμού του, σε μια αφηρημένη έννοια που είναι ο κόσμος. Αλλά ούτε θα σε καλέσει να υπηρετήσει στρατιωτική θητεία ο κόσμος, ούτε θα σου ζητήσει φόρους ο κόσμος. Αυτό δηλαδή είναι ένα υποκατάστατο, το οποίο δεν είναι υποκατάστατο. Ο πατριωτισμός. Έχω γράψει ένα βιβλίο, το 2010, έχει κάνει πάρα πολλές εκδόσεις, ήταν μεγάλη εκδοτική επιτυχία, το ζήτημα του πατριωτισμού. Ένα μικρό βιβλιαράκι, έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Παπαζήστη το 2010. Είναι ένα κίτρινο βιβλιαράκι. Συνιστώ στους αναγνώστες να το προμηθευτούν και να το διαβάσουν. Τα λέω όλα εκεί. Επίσης, αναλύω τη διαφορά μεταξύ πατριωτισμού και εθνικισμού. Πάρα πολύ χρήσιμο. Έτσι, ναι, γιατί ο πατριωτισμός σήμερα εξακολουθεί να δέχεται βολές, προσπαθώντας αυτοί που βάλουν εναντίον του να δημιουργήσουν σύγχυση μεταξύ πατριωτισμού και εθνικισμού, να εμφανίζουν την αγάπη για την πατρίδα ως ακροδεξιό χαρακτηριστικό, διάφορες τέτοιες ανοησίες, τις οποίες εγώ τις επιστρέφω, λέγοντας ότι όποιος δεν αγαπάει την πατρίδα του, δεν είναι κατάλληλος για να την υπηρετήσει. Όποιος δεν είναι ανιδιοτελής, δεν είναι κατάλληλος να ασχοληθεί με το εθνικό συμφέρον. Όποιος δεν είναι διατεθειμένος να θυσιαστεί για τη χώρα του, δεν είναι κατάλληλος να την υπερασπιστεί όταν δέχεται απειλές. Ο πατριωτισμός λοιπόν ξεκινάει από μια ηθική στάση, μια ηθική αφετηρία, ότι η πατρίδα μου προηγείται, και στη συνέχεια σε επίπεδο ευρύτερης πολιτικής, ας πούμε, εξακτίνωσης, συμπεριλαμβάνει τη δημοκρατία, διότι δημοκρατία σημαίνει ότι η πατρίδα μου, την οποία αγαπώ, είναι δικιά μου ευθύνη και εγώ ως κοινωνία αναλαμβάνω την ευθύνη της πατρίδας μου και δια της ψήφου μου και δια των πράξεών μου. Έτσι, και θεωρώ ότι από εκεί και πέρα ο πατριωτισμός συνδέεται με διάφορα άλλα πράγματα.
όπως είναι, ας πούμε, η προάσπιση του εθνικού συμφέροντος, η σκληρή εργασία για την προκοπή του τόπου, η πνευματική ανασχόληση με την ιστορία του, η περηφάνεια για τη γλώσσα μας, όλα αυτά είναι μέρος του πατριωτισμού. Για τη δική μας την πατρίδα θα ήθελα να σας ρωτήσω τώρα, για τους Έλληνες. Αν λέγαμε ότι είμαστε καλοί σε κάτι, με 3.000 χρόνια ιστορία, θα συμφωνούσατε ότι είναι το να παράγουμε σκέψη, ιδέες, να παράγουμε περισσότερη ιστορία από ό,τι μπορούμε να καταναλώσουμε, λένε κάποιοι, στη δημιουργία πολιτισμού. Είναι κάτι άλλο που έχουμε κάνει καλύτερα από αυτό? Δεν συμφωνώ μαζί σας 100%. Πείτε μου. Συμφωνώ 50%. Ασφαλώς και οι Έλληνες δημιούργησαν το μεγαλύτερο πολιτισμό στον κόσμο. Σε εποχές που δεν υπήρχε πολιτισμός πουθενά άλλου. Ακόμη και ο σπουδαίος κινέζικος πολιτισμός αρχίζει μετά το 300 π.Χ. Η Ιλιάδα γράφτηκε το 1100, υπενθυμίζω, π.Χ. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν τον αρχαιότερο πολιτισμό. Είναι ένας πολιτισμός που δημιούργησε τη δημοκρατία, τη φιλοσοφία, την επιστήμη, τα μαθηματικά, όλα αυτά τα πράγματα, την πυρηνική φυσική, ο Δημόκρατος, ο Επίγορος. Λοιπόν, ασφαλώς και έχουμε ένα σπουδαίο πολιτισμό και ένα πολιτισμό που επίσης επιβιώνει ανά τους αιώνες. Διασχίζει τους αιώνες μεταλλασσόμενος, αλλά χωρίς να χάνει τον αρχικό πυρήνα του. Διασχίζει λοιπόν την εποχή του Ομήρου, την κλασική αρχαιότητα, την ελληνιστική εποχή, τη ρωμαϊκή περίοδο που προσδιορίζεται από τον ελληνικό πολιτισμό, τα 1100 χρόνια της Βυζαντινής εποπειίας, επιβιώνει στην τουρκοκρατία, επανέρχεται μετά την Επανάσταση Δρυμύτερος, παράγει ακόμα και στον 20ο αιώνα σπουδαίες εκφάνσεις στη γενιά του 30 κτλ. Τα 2 Νομπέλ, τη σπουδαία ζωγραφική μας, την αρχιτεκτονική του Πικιόνικα, αυτά όλα είναι ελληνικός πολιτισμός. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Διότι οι Έλληνες υπήρξαν σπουδαίοι έμποροι. Σωστά. Ακόμα και σήμερα. Να κάτι στο οποίο υπάρχουμε και σήμερα. Η ναυτιλία. Είμαστε η πρώτη ναυτιλιακή δύναμη στον κόσμο. Ως έμποροι υπήρξαμε σπουδαίοι. Το ελληνικό εμπόριο προσδιορίσε το εμπόριο της Ανατολικής Ευρώπης, της Ρωσίας, του Εύξηνου Πόντου, της Μέσης Ανατολής, της Αιγύπτου, μετά ας πούμε την ποντοπόρο ναυτιλία. Θέλω να πω, είμαστε σπουδαίοι έμποροι. Επίσης, είμαστε και σπουδαίοι πολεμιστές. Το έχουμε ξεχάσει αυτό. Ξεκινώντας από την Τρία, ας πάω στους ελληνοπερσικούς πολέμους. Εντάξει, ο Μαραθώνας ας πούμε ότι ήταν σύμπτωση, ας πούμε που δεν ήταν. Αλλά και η Σαλαμίνα και η ναυμαχία της Μικαλής. Εδώ έχουμε οι πλατεές. Έχουμε 4 συντριπτικές νίκες κατά της Περσικής Αυτοκρατορίας που άρχιζε από το Αιγαίο και έφτανε στην Ινδία. Και τους ανθρώπους αυτούς, αυτή την τεράστια αυτοκρατορία την κάναμε με τα κρομιδάκια. Μετά ο Μέγας Αλέξανδρος πήγε στην Ασία με 30.000 ανθρώπους και κατέλυσε αυτό το τεράστιο πλανητικών διαστάσεων κράτος και στη θέση του εγκατέστησε έναν καινούριο ελληνικό κόσμο. Να πάμε στην νεότερη εποχή, το Βυζάντιο, το οποίο υπήρξε η παγκόσμια υπερδύναμη του Μεσαίωνα με όρια από την Κασπία μέχρι την Αδριατική, το οποίο τσάκισε κυριολεκτικά τους πάντες την εποχή εκείνη. Και να έρθω και στην νεότερη εποχή. Σοβαρά το λέτε ότι οι Έλληνες τα βάλανε το 1821 με μια αυτοκρατορία που εκτινόταν από το Δούναβι μέχρι τον Νείλο και από τον Περσικό κόλπο μέχρι τον Ατλαντικό ωκεανό και τη συνέτριψε? Είμαστε, για να έρθουμε στο 40, που είναι η τελευταία μας μεγάλη νίκη, που μια μικρή Ελλάδα, φτωχή και αγροτική, διέλυσε μια αυτοκρατορία, την Ιταλική, με 3 εκατομμύρια λόγχες. Άρα είμαστε και παραγωγή πολιτισμού, και σπουδαίοι έμποροι και σπουδαίοι πολεμιστές. Ο λόγος για τον οποίο διάλεξε αυτό το πολιτισμικό βάθος των 3.000 ετών ήταν κάτι που είχε πει σε προγενέστερη συνέντευξη σε αυτόν εδώ το χώρο ο κύριος Μπαλτζόης του Ελισμέ, ότι λόγω του ιστορικού αυτού βάθους και του σεβασμού των πολιτισμών προς την Ελλάδα θα μπορούσε να επιτελέσει τον ρόλο, ας το πούμε, του παγκόσμιου ειρηνευτή. Και μάλιστα πρότεινε στους Δελφούς να είναι το κέντρο αυτής της διαδικασίας, η έδρα δηλαδή της ειρήνευσης. Ρεαλιστικά μιλώντας, πιστεύετε ότι θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε, ο Καποδίστριας αυτό θέλησε να φτιάξει. Θέλησε να κάνει μια Ελλάδα παγκόσμιο κέντρο πνεύματος, ειρήνης, πολιτισμού. Αυτό ποια χώρα το έκανε τελικά? Η Ελβετία. Ποιος έφτιαξε την Ελβετία? Το ελβετικό σύστημα, ο Καποδίστριας. Όχι την Ελβετία, αλλά το ελβετικό πολιτικό σύστημα. Εδώ θα μπορούσε να γίνει. Λοιπόν, αυτό που λέει ο φίλος μου ο Μπαλτζόης είναι, κατά τη γνώμη μου, αν θέλετε, ένα είδος μονόδρομου,
όχι για την Ελλάδα, για τον κόσμο. Εάν ο κόσμος θέλει να υπάρξει ως ένας χώρος αρμονικής συνύπαρξης εθνών και όχι αλληλοσπαρασσόμενη ζούγκλα όπως είναι σήμερα, θα πρέπει να βρει ένα κοινό τόπο συμφωνίας. Αυτό λοιπόν θα μπορούσε πράγματι η Ελλάδα να το κάνει, αρχίζοντας με τους Ολυμπιακούς Αγώνες που προανέφερα. Αυτά για να γίνουν πρέπει η Ελλάδα πρώτον να διασωθεί από τις εξωτερικές απειλές που την περιβάλλουν. Εδώ έχουμε φτάσει στο σημείο κρατήδια της Βαλκανικής να εκφράζουν αμφισβητήσεις, αναθεωρητικές στάσεις κτλ. Εις βάρος μας, πέραν της Τουρκίας. Θα πρέπει η Ελλάδα λοιπόν να λύσει το γεωπολιτικό της πρόβλημα. Θα πρέπει η Ελλάδα να λύσει το πολιτικό της πρόβλημα. Το οποίο είναι ένα τεράστιο αδιέξοδο. Η Ελλάδα δεν έχει πολιτική ηγεσία. Δεν έχει ηγέτες με όραμα, έμπνευση, ανιδιοτέλεια και ικανότητα να στήσουν ένα κράτος στη θέση του fail state, το οποίο στήθηκε εδώ μετά τη δολοφονία του Καποδίστρια, από το Μαυροκορδάτη και τους ομοίους του. Λοιπόν, θα πρέπει λοιπόν οι Έλληνες να λύσουν το γεωπολιτικό τους πρόβλημα, να λύσουν το πολιτικό τους πρόβλημα, αναδεικνύοντας σοβαρή ηγεσία, και να λύσουν και το οικονομικό τους πρόβλημα, φτιάχνοντας μια οικονομία βιώσιμη και μια οικονομία που να εκπληρεί τη βασική, ας πούμε, συνθήκη του να καταναλώνουμε τουλάχιστον όσα παράγουμε. Γιατί εμείς καταναλώνουμε πολύ περισσότερα από όσα παράγουμε. Άρα πρέπει λοιπόν οι Έλληνες να μάθουν ότι πρέπει να υπάρχει ένα ισοζύγιο όπου η κατανάλωση και η παραγωγή να είναι περίπου αντίστοιχες για να μην είμαστε σε μια διαρκή εξάρτηση οικονομική από διεθνή κέντρα, χρηματοπιστωτικά κτλ. Χρειάζεται λοιπόν και μια σχετική αυτάρκεια στην οικονομία. Απόλυτη αυτάρκεια δεν έχει ποτέ, σχετική αυτάρκεια χρειάζεται. Πρέπει να ξαναστήσουμε τη γεωργία μας, να ξαναστήσουμε τη βιοτεχνία, με σύγχρονους όρους, τη βιοτεχνία μας, τη βιομηχανία μας, και το τελευταίο, ότι πρέπει να αρχίσουμε να γεννάμε. Διότι δεν έχουμε πια αρνητικό δίκτυο αύξησης του πληθυσμού. Έχουμε μείωση του πληθυσμού, που είναι κάτι άλλο. Έχουμε μείωση του πληθυσμού με τρεις διαστάσεις επικίνδυνες. Η μία είναι ότι κάθε χρόνο πεθαίνουν πιο πολλοί Έλληνες από ό,τι γεννιόνται. Δεύτερον, ότι η νεολαία μας μεταναστεύει μαζικά στο εξωτερικό. Και τρίτον, ότι το κενό θα το καλύψουν, αν συνεχίσουμε έτσι, ξένες πληθυσμιακές ομάδες, οι οποίες θα εξαλείψουν από την Ελλάδα, διότι είναι κάτι άλλο ίδιες, όχι σκόπιμα, αυτό που λέμε ελληνικός κόσμος. Επομένως, θα πρέπει να βρούμε μια λύση σε αυτό. Αυτή τη λύση δεν μπορούν να τη βρουν οι υπάρχουσες πολιτικές δυνάμεις και ίσως και δεν θέλουν, δηλαδή δεν τις ενδιαφέρει. Επομένως, υπ' αυτές τις προϋποθέσεις, που δεν είναι απλές βέβαια, αλλά που δεν θεωρώ αδύνατο να ικανοποιηθούν, έτσι, μπορεί η Ελλάδα πράγματι να υπάρξει στο μέλλον ως μια χώρα παγκόσμιας σημασίας. Ας το ευχηθούμε. Θυμάμαι ότι συνήθως κλείνετε τους λόγους σας με το ότι η Ελλάδα προόριστε να ζήσει. Εντάξει, είναι ένα μεταφυσικό φαινόμενο ότι υπάρχει η Ελλάδα. Κάποιος από πίσω μας αγαπάει. Διότι δεν μπορεί αυτή η χώρα, που είναι ένας μικρός λαός, πάνω σε ένα ξηρό βράχο, που βάλετε πανταχώθεν από τους πάντες. Και όμως είμαστε εδώ σήμερα λοιπόν, στο ωραίο σας στούντιο, και κάνουμε μια ωραία συζήτηση στα ελληνικά και μιλάμε για το μέλλον της Ελλάδας εν έτη 2024. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος μας αγαπάει και επομένως ότι η Ελλάς προόριστε να ζήσει και θα ζήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ, κύριε Μελιτόπουλε. Και εγώ σας ευχαριστώ θερμά. Δεν τιμή μας. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Να είστε καλά.